Κρίστιαν, καλώς ήρθες. Γιατί είστε εδώ πέρα? Ο Tuty είναι ένας AI tutor, ο οποίος βοηθάει τους φοιτητές να διαβάσουν πιο εύκολα και αποτελεσματικά. Βλέπουμε την επέκτασή μας και στα άλλα πανεπιστήμια. Το πιο μεγάλο vision, ας πούμε, ποιο ήταν? Ο κάθε φοιτητής μπορεί να το χρησιμοποιήσει ρωτώντας το Tuty με όποια ερώτηση έχει. Τι είναι ο πληθωρισμός? Ωραία, οπότε γράφω εδώ πέρα κατευθείαν την ερώτησή μου. Επειδή ό,τι γράφεται σε AI πρακτικά είναι σε Python, αποφασίσαμε και εμείς να ακολουθήσουμε αυτό το τρένα και πέρα από το να παρέχουμε μια απάντηση στο χρήστη στην ερώτησή του, να του πούμε πού θα βρει τα κομμάτια αυτής της απάντησης. Εξυπηρετούμε το βασικό μας στόχο, να σώσουμε χρόνο από το διάβασμα του χρήστη. Από την εμπειρία σου, Τάσο, τι συμβουλές θα έδινες σε μια ομάδα ή και σε ένα άτομο που είναι στην ηλικία σου και θέλει να ξεκινήσει μια δικιά του AI ιδέα? Σε πόσες μέρες πιστεύεις εσύ ότι θα έχουμε AGI? Καλώς ήρθατε στο AI Greece, όπου εξηγούμε το πώς η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει τη ζωή και την εργασία μας. Σε αυτό το επεισόδιο δεν θα μιλήσουμε θεωρητικά ή φιλοσοφικά για κάποια τεχνολογία που έρχεται στο μέλλον, αλλά θα μιλήσουμε με μια ομάδα η οποία βοηθάει φοιτητές σε όλη την Ελλάδα να πετύχουν στις εξετάσεις τους. Πού κολλάει όμως εδώ το AI? Κρίστιαν, καλώς ήρθες. Γιατί είστε εδώ πέρα? Βοηθάμε φοιτητές να περάσουν με λιγότερο άγχος και πιο εύκολα την εξεταστική τους, εστιάζοντας κυρίως στο κομμάτι του διαβάσματος. Δηλαδή αυτό που έχουμε δημιουργήσει είναι μια online πλατφόρμα, μια ιστοσελίδα, στην οποία φοιτητές από διαφορετικά πανεπιστήμια και τμήματα μπορούν να διαμοιραστούν σε ένα εύχριστο προϊόν το υλικό τους, τις σημειώσεις τους και γενικότερα να συνδεθούν μεταξύ τους για να διαβάσουν πιο εύκολα για την εξεταστική. Και παράλληλα τώρα, όπως είπες, κάνουμε τα πρώτα μας βήματα στο να χτίσουμε ένα σημαντικό AI feature, τον Tuty. Θέλω να μάθω περισσότερα γι' αυτό. Τι είναι το Tuty? Ο Tuty είναι ένας AI tutor, ο οποίος βοηθάει τους φοιτητές να διαβάσουν πιο εύκολα και αποτελεσματικά, απαντώντας στις ερωτήσεις που έχουν πάνω είτε στις δικές τους σημειώσεις, είτε στις σημειώσεις που μπορούν να βρουν διαθέσιμες στην πλατφόρμα από άλλους φοιτητές τους και προσφέρει έτσι personalized μάθηση πάνω στις δικές τους ανάγκες. Κατάλαβα. Οπότε για να το κάνουμε κάπως πιο απλό, πρακτικά φαντάζομαι μια πλατφόρμα όπου ο κάθε φοιτητής ανεβάζει ό,τι έχει σαν σημειώσεις και αυτό σε έναν βαθμό, αφού μπουν και πολλοί φοιτητές και πολλά τμήματα, γίνεται πολύ χαοτικό. Οπότε στην αναζήτηση, αλλά και στο να βρούνε όχι μόνο μια πληροφορία, αλλά και στο να την καταλάβουν ίσως κάπως πιο δομημένα, βοηθάει το AI όπως το έχετε διαμορφώσει. Σήμερα είναι διαθέσιμη αυτή η AI έκδοση της πλατφόρμας, ο Tutor, πώς το είπες? Ναι, είναι διαθέσιμος ο Tuty AI, είναι πάνω και οι φοιτητές μπορούν να το χρησιμοποιήσουν και να λάβουν τη χρήσιμη υποστήριξη που προσφέρει στο διάβασμα. Οπότε να δώσουμε και ένα κάλεσμα σε όποιον βλέπει αυτό το επεισόδιο. Αν έχετε ακόμα εξεταστική, είναι η ευκαιρία σας να διαπρέψετε στις εξετάσεις. Πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα? Ήταν επειδή θα μου πείτε πιο λογικό να βάλεις μια AI αναζήτηση ή ένα AI generation σημειώσεων σε μια τέτοια πλατφόρμα, αλλά πες μου λίγα για το backstory. Πλέον χρησιμοποιείται κατά κόρον το ChatGPT από φοιτητές για να ρωτήσουν, για να απαντήσουν σε ασκήσεις, απορίες που έχουν και τα σχετικά. Και το AI προσφέρει αυτή τη ταχύτητα με το semantic search. Σε αυτό να σε ρωτήσω σήμερα, ποια είναι τα metrics σας? Στην ΑΣΟΕ αριθμούμε αυτή τη στιγμή 1.600 χρήστες, ενώ σιγά σιγά ανεβαίνουμε σταθερά και τους επόμενους μήνες βλέπουμε την επέκτασή μας και στα άλλα πανεπιστήμια. Δηλαδή καθημερινά φοιτητές μπαίνουν και διαβάζουν σημειώσεις από εμάς. Όταν το ξεκινήσατε, σκεφτόσασταν ότι θα γίνει το πιο μεγάλο vision, ας πούμε? Ποιο ήτανε? Αν ρωτήσεις ποιο είναι, έτσι όπως το έχουμε συζητήσει μεταξύ μας, το vision, είναι να παίρνουμε τον μαθητή από πολύ μικρό, με διάφορα products τώρα, από πολύ μικρή τάξη, δηλαδή ξέρω εγώ από το δημοτικό, γιατί όλα τα πιτσίρικα είναι καρφωμένα με τη μούρη στο κινητό και εμείς θέλουμε να βγάλουμε value από αυτό το κομμάτι. Δηλαδή να μην κάθεται και να βλέπει TikTok, να φτιάξουμε, ξέρω εγώ, κάποια στιγμή whatever, ένα παιχνιδάκι που του μαθαίνει κάτι. Να τον παίρνουμε από το δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, στο πανεπιστήμιο, στο μεταπτυχιακό και να το έχουμε σε όλο το life cycle της εκπαίδευσης. Αυτό είναι, ας πούμε, το vision. Όπως μου το λες, το φαντάζομαι σαν το advanced mode, το GPT, ας πούμε, σε educational version,
που όσο μεγαλώνεις, μεγαλώνει και το database με τις δικές σου πληροφορίες. Και δεν ξέρω, είναι ας πούμε σε κάποιες ταινίες ή κάποια παιδικά animation που είχε κάποια φανταστικά, όχι χαρακτήρες ούτε αντικείμενα, κάπως θεϊκά objects που βοηθούσαν, έκαναν support στον ήρωα, τον βοηθούσαν να εξελιχθεί. Ναι. Οπότε πάμε να δούμε το demo. Βεβαίως. Ο Tutti ουσιαστικά, για να εξυπηρετήσουμε τα κύρια προβλήματα που είπε και ο Κριστιαν νωρίτερα, που το πρώτο είναι ο χρόνος που ξοδεύει ο κάθε φοιτητής για την εξεταστική του, θέλοντας να εξυπηρετήσουμε αυτή την ανάγκη του φοιτητή και να του ελαχιστοποιήσουμε το χρόνο, έχουμε βάλει ένα search bar ουσιαστικά στο Unihub, ο οποίος λέγεται και Magic Search, το οποίο ο κάθε φοιτητής μπορεί να το χρησιμοποιήσει ρωτώντας το Tutti με όποια ερώτηση έχει. Τι είναι ο πληθωρισμός? Ωραία, οπότε γράφω εδώ πέρα κατευθείαν την ερώτησή μου και πατώντας Enter ή το κουμπί Magic Search, περιμένουμε λίγο να λοντάρει κιόλας ο Tutti μέχρι να μας φετσάρει την απάντηση και να μας προτείνει τα βέλτιστα notes. Εκτός από την απάντηση σου δείχνει και όλες τις σημειώσεις τις οποίες θα μπορούσε να σημειώσεις, να διαβάσεις από το Unihub, οι οποίες απαντάνε σε αυτό το ερώτημα. Οπότε εδώ πέρα έχουμε την απάντηση. Βλέπουμε ότι ο Tutti μας έχει απαντήσει για το τι είναι ο πληθωρισμός και ακριβώς από κάτω έχουμε μια λίστα με σημειώσεις, οι οποίες άμα τις διαβάσω θα καταλάβω ακόμα καλύτερα την έννοια αυτή. Οπότε για να καταλάβουμε πώς δουλεύει, σε πολύ απλούς όρους, θα το δούμε και μετά πιο τεχνικά. Βεβαίως. Είναι ότι έχει διαβάσει το AI, ο Tutti, όλες τις σημειώσεις και έχει κάνει μια πολύ καλή σούμα των σημειώσεων, σωστά? Ακριβώς. Και αυτό μπορεί να φανεί και από το Unihub πηγαίνοντας σε μια digitized σημείωση, που ουσιαστικά σημαίνει μια σημείωση η οποία έχει τη μορφή ενός PDF. Πηγαίνοντας σε οποιαδήποτε τέτοια σημείωση, έχουμε στα δεξιά της οθόνης μας το Tutti Screen, ο οποίος ουσιαστικά μπορεί να μας δώσει κατευθείαν ένα summary και quizzes πάνω σε αυτά τα notes, πράγμα το οποίο είναι το νούμερο ένα πράγμα που ζητάει ένας φοιτητής που πάει να δώσει εξεταστική σε μερικές μέρες. Και μετά, εκτός από αυτό, μπορεί και να γράψει οποιαδήποτε ερώτηση σε σχέση με αυτά που αναλύονται πάνω στη σημείωση. Πάμε να δοκιμάσουμε μια ακόμα ερώτηση, που ίσως να μην υπάρχει μέσα. Ας γράψουμε, ας δοκιμάσουμε. Τι είναι AGI? Τι είναι AGI? Ωραία. Λοιπόν, τι είναι... Ωραία, τώρα περιμένουμε πάλι το Tutti να μας δώσει την απάντηση. Ωραία. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα την απάντηση. Βλέπουμε την απάντηση, ενδιαφέρουσα απάντηση. Ναι, βεβαίως. Και η αλήθεια είναι ότι θα έπρεπε να του κάνω και μια ερώτηση για το σε πόσες μέρες θα έρθει το AGI, να δούμε τι θα μας πει. Αυτό θα το κάνω εγώ σε εσάς, οπότε ας τα αφήσουμε. Υπάρχει κάποιο άλλο AI feature που πρέπει να δούμε στην πλατφόρμα, στο demo? Ένα τελευταίο, το οποίο λέγεται και Tutti Screen. Ουσιαστικά πηγαίνοντας σε αυτό το screen, βλέπουμε ότι κατευθείαν έχουμε ένα drag and drop, όπου μπορούμε να βάλουμε ένα PDF από τον υπολογιστή μας. Βάζω εγώ ενδεικτικά ένα τώρα στο Tutti. Ο Tutti το αναλύει, βλέπει τα περιεχόμενά του και ύστερα μπορώ να του κάνω οποιαδήποτε ερώτηση θέλω πάνω σε αυτή. Ουσιαστικά αυτό το σκεφτήκαμε ώστε να εξυπηρετήσουμε τους φοιτητές που θέλουν να βάλουν τις διαλέξεις των καθηγητών τους ή βιβλία ακαδημαϊκά, ώστε να μπορούν άμεσα να ρωτήσουν και τις απορίες που προκύπτουν στο διάβασμά τους. Οπότε, αφού έχω αναβάσει εδώ πέρα ένα αρχείο, μπορώ να ρωτήσω, για παράδειγμα, τι είναι η BFS πάνω στις BFS, ναι. Δηλαδή? Depth First Search. Έχω ανεβάσει μια αλγοριθμική σημείωση εδώ πέρα. Οπότε, ναι, ξανά ο Tutti μας δίνει με βάση τις
γνώσεις που πήρε από το αρχείο και τις δικές του γνώσεις την απάντηση πάνω στο ερώτημά μου. Αφού το είδαμε στην πράξη πώς δουλεύει ο Tuty AI, πάμε να δούμε και πώς λειτουργεί από πίσω και πώς έχει κατασκευαστεί. Πώς κατασκευάζουμε και έναν AI agent σε μια πλατφόρμα που μαζεύει σημειώσεις από χιλιάδες φοιτητές. Τάσο, καλώς ήρθες στην κουβέντα. Ωραία, ουσιαστικά έχουμε δομήσει το Tuty ως ένα external service στο ήδη υπάρχον backend που έχουμε. Επειδή ό,τι γράφεται σε AI πρακτικά είναι σε Python, αποφασίσαμε και εμείς να ακολουθήσουμε αυτό το trend. Το backend που είχαμε ήταν σε Java, οπότε αναγκαστικά έπρεπε να το δομήσουμε σε ένα εξωτερικό service και να επικοινωνεί με την Java. Εντάξει, επειδή θέλαμε ουσιαστικά να βγάλουμε γρήγορα ένα προϊόν και να τεστάρουμε την καταλληλότητά του, να πάρουμε feedback από τους users, μπορεί να μην ακολουθήσαμε αναγκαστικά σωστές πρακτικές για έναν AI tutor, αλλά σίγουρα έχουμε έρθει σε κάποια αρκετά promising αποτελέσματα. Ουσιαστικά ο Tuty είναι βασισμένο στο GPT-4 και θα ξεκινήσω να ρωτήσω τώρα συγκεκριμένα μία-μία τις διαδικασίες. Η βασικότερη διαδικασία του Tuty, όπως υπόθηκε και πριν, είναι το semantic set της σημειώσης, που για να το υλοποιήσουμε αυτό χρησιμοποιούμε μια VectorDB. Έχουμε πάρει από όλες τις σημειώσεις που ανενεύει στην πλατφόρμα μας, αυτές που είναι PDF και είναι digitized, που είναι σημειώσεις που μπορούμε να τις διαβάσουμε και να βρούμε το κείμενο που είναι μέσα, χωρίς να έχουμε κάποιο ιδιαίτερο κόστος, επειδή χρησιμοποιούμε βιβλιοθήκες της Python. Έχουμε κόψει σε μικρά κομμάτια το κείμενο των σημειώσεων αυτών και τα έχουμε κάνει vectors ώστε να τα βάλουμε σε μια vector database. Μετά, ουσιαστικά, με κάθε prompt του χρήστη, όπως είδαμε πριν τις ερωτήσεις στην BFS ή την οπληθωρισμός ή και την AGI, μπορούμε να βρούμε ουσιαστικά ποιες σημειώσεις ουσιαστικά απαντάνε σε αυτή την ερώτηση. Και πέρα από το να παρέχουμε μια απάντηση στο χρήστη στην ερώτησή του, να του πούμε πού θα βρει τα κομμάτια αυτής της απάντησης. Και όλα αυτά τα κάνουμε αρκετά γρήγορα. Οπότε, ουσιαστικά, όπως εξυπηρετούμε το βασικό μας στόχο, να σώσουμε χρόνο από το διάβασμα του χρήστη. Πέρα από αυτό, ο χρήστης μπορεί να κάνει, όπως είδαμε, summaries και quizzes πάνω στη σημείωσή του. Και σε επέκταση αυτής της λειτουργίας επιτρέπουμε στον χρήστη να ανεβάσει μια δική του σημείωση. Είτε τις διαλέξεις του μαθήματος, είτε κάποιο βιβλίο, είτε ακόμα και σημείωση που έχει κρατήσει ο ίδιος. Με αυτόν τον τρόπο, ουσιαστικά δεν περιορίζουμε τον χρήστη στο δικό μας περιεχόμενο, αλλά το επιτρέπουμε με βάση το δικό του knowledge base, ας πούμε, να χρησιμοποιήσει τον Tuty. Ξεκινώντας από τις σημειώσεις οι οποίες είναι διαβασμένες στο Uninode, ουσιαστικά έχουμε ένα pipeline που κάθε φορά που ανεβαίνει μια σημείωση στην πλατφόρμα, επικοινωνεί με το service του Tuty, εξάγουμε το κείμενο, το κάνουμε στη βάση όπως είπα και πριν και κάνουμε generate summaries και quizzes πάνω στο node, τα οποία τα σώζουμε στη βάση δεδομένων μας, έτσι ώστε κάθε φορά που κάποιος μας ζητάει το summary, ένα quiz πάνω στη σημείωση, να μην πρέπει να το ξανακάνουμε ξανά generate από την αρχή. Με αυτόν τον τρόπο επιτρέπουμε να δημιουργήσουμε ένα chat μεταξύ του χρήστη και του Tuty με βάση το κείμενο της σημείωσης. Να εξηγήσουμε και αυτό αρχιτεκτονικά πώς δουλεύει, αλλά για να εξηγήσουμε και κάποιες λέξεις που αναφέραμε προς το κοινό που ίσως να μην είναι τόσο εξοικειωμένο, RAG, Vector Database και μετά πες μου και για τα prompt πώς ακριβώς δουλεύουν. Η RAG τι κάνει, παίρνει μια πρόταση, στη δική μας περίπτωση μια ερώτηση που κάνει ο χρήστης, ένα prompt, το μετατρέπουμε εμείς βασικά σε ένα vector, ένα διάνυσμα πολλών διαστάσεων και χρησιμοποιώντας την απόσταση μεταξύ δύο vectors, που στη δική μας περίπτωση τα vectors με τα οποία θα μετρήσουμε την απόσταση είναι τα extracts από τις σημειώσεις, μπορούμε να δούμε πόσο κοντά είναι σε ένα διανυσματικό χώρο, δηλαδή στην πράξη πόσο κοντά είναι τα νοήματα των δύο προτάσεων. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βρούμε τις σημειώσεις οι οποίες είναι relevant με το prompt του χρήστη και που δηλαδή ουσιαστικά απαντάνε στην ερώτησή του. Οπότε για να το πάρουμε βήμα-βήμα, μπαίνω εγώ ως πιθανός φοιτητής μες στην πλατφόρμα και γράφω τι είναι το app μιας χώρας. Ωραία. Ή πώς υπολογίζεται το app μάλλον. Και μετά η πλατφόρμα, το backend κάνει τι. Ουσιαστικά, εμείς έχουμε το βασικό μας backend που είναι σε Spring Boot, σε Java, θα πάρει αυτό το request και θα το στείλει στο Tuty που είναι σε Python, όπως είπα και πριν. Και εκεί πέρα τι θα κάνουμε, θα χρησιμοποιήσουμε το μοντέλο της OpenAI, το ADA, το Multilingual, για να κάνουμε generate το embedding, δηλαδή το διάνυσμα που αντιστοιχεί σε αυτή την ερώτηση. Με αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε ένα query στη διανυμματική μας βάση, στην Pinecone, που είναι πρακτικά μια βάση που έχει αποθηκευμένα όλα τα extracts των σημειώσεων σε embeddings και τα αντίστοιχα metadata, δηλαδή το text της σημείωσης, σε ποια σημείωση ανήκει, ποια είναι η θέση του μέσα στο κείμενο της σημείωσης. Και μάλιστα οι σημειώσεις πρέπει να αποθηκεύονται και κομματιασμένες εκεί. Ακριβώς, έχουμε μια διαδικασία για το chunking. Ήταν κάτι στο οποίο δώσαμε μεγάλη έμφαση
Αυτό τι είναι το chunking? Ουσιαστικά για να μπορούμε να φετσάρουμε τα extracts της σημείωσης που απαντάνε σε μια ερώτηση, πρέπει να έχουμε τα extracts. Γι' αυτό πρέπει να ακολουθήσουμε μια συγκεκριμένη στρατηγική για το πώς θα τεμαχίσουν ουσιαστικά το κείμενο σε κομμάτια τα οποία έχουν, ας πούμε, έχουν meaning από μόνα τους. Οπότε για να το κάνουμε ακόμα πιο απλό, πρακτικά για να δούμε όντως την ουσία της ερώτησης, ποια απάντηση απαντάει, την ουσία της απάντησης, τεμαχίζετε μία σελίδα σημειώσεις, ας πούμε, σε 3 κομμάτια, σε 4, σε όσα θέλετε, και μετά από αυτό εξάγετε και την ουσία της απάντησης. Ακριβώς αυτό. Ουσιαστικά έχουμε μέχρι και σημειώσεις που είναι και 20-30 σελίδες, οπότε προφανώς δεν μπορούμε να να βάλουμε στη βάση μας από μόνη της αυτή τη σημείωση, γιατί θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρούμε τα ξεχωριστά νοήματα που υπάρχουν εκεί πέρα. Οπότε έχουμε ακολουθήσει μια στρατηγική συγκεκριμένη για το chunking, όπου ουσιαστικά κάθε chunk κρατάει και ένα κομμάτι από το αμέσως προηγούμενο chunk για να έχουμε context στα chunks. Και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά μπορούμε όντως να βρούμε όλα τα διαφορετικά θέματα, ας πούμε, που υπάρχουν μέσα στη σημείωση. Οπότε δεν είναι υποχρεωτικό ολόκληρη η σημείωση να απαντάει στην ερώτηση του χρήστη, απλά ένα κομμάτι της. Και μετά αυτό το κομμάτι το παίρνετε και το ρίχνετε μέσα στο prompt. Ακριβώς. Όχι αναγκαστικά ένα κομμάτι, συνήθως είναι περίπου 10 διαφορετικά extracts από 2 ή 3 διαφορετικά notes και ουσιαστικά απλά ρίχνουμε αυτό το κομμάτι μέσα στο prompt για να πάρουμε την αντίστοιχη απάντηση. Κάτι που προκύπτει από αυτό είναι τι συμβαίνει όταν 2 σημειώσεις αντικρούν η μία την άλλη. Ναι, γενικά αυτό ήταν ένα από τα βασικότερα μας ζητήματα, όπως και το τι θα γίνει αν η σημείωση λέει κάτι το οποίο δεν είναι ακριβές. Πρακτικά εκεί είχαμε 2 επιλογές, ή να πούμε στο χρήστη ότι δεν έχουμε κάτι, ή να πούμε στο μοντέλο που χρησιμοποιούμε το GPT να απαντήσει με βάση γενικές γνώσεις. Είναι κάτι που τεστάρουμε ακόμα, οπότε δεν είμαστε 100% σίγουροι πώς θα λειτουργήσει. Αυτή τη στιγμή τείνουμε στο να πούμε να απαντήσει με γενικές γνώσεις, αλλά ταυτόχρονα να μην γυρίσουμε και σημείωση στο χρήστη, ώστε να μην δει κάτι εντελώς άσχετο. Κατάλαβα. Όταν ανεβαίνει μια νέα σημείωση, περνάει από manual δικό σας έλεγχο, όπου βλέπετε αν είναι σωστή, αν είναι λάθος, πόσο καλογραμμένη και κακογραμμένη είναι αντίστοιχα. Αλλά αυτό σίγουρα έχει ένα ταβάνι και στον όγκο που μπορείτε να δεχθείτε, αλλά και στο εύρος των αντικειμένων, καθώς εσείς είστε πληροφορική, τμήμα ΔΕΤ. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο σκέφτεστε ότι το AI μπορεί να το λύσει, ίσως το σχεδιάζετε τώρα. Είναι να παίρνουμε και να κρατάμε τη γνώση η οποία έρχεται από το κομμάτι που είδαμε του Tuty, όπου ο φοιτητής βάζει πάνω τις διαφάνειες και βιβλία που θέλει να διαβάσει. Εμείς μπορούμε εκεί πέρα, ακόμα και για σημειώσεις που δεν έχουν ανεβεί και δεν υποστηρίζουμε, να κρατήσουμε την πολύτιμη γνώση φοιτητών που απλά χρησιμοποιούν αυτό το tool και έτσι να έχουμε ένα δυνατό knowledge base στο συγκεκριμένο field, να κατηγοροποιούμε δηλαδή ανά field τι ανεβάζει και έτσι να συγκρίνουμε με τις νέες σημειώσεις που ανεβαίνουν και να δούμε αν πράγματι το περιεχόμενό της είναι ορθό ή δεν είναι ορθό. Σίγουρα, βλέποντας και κάνοντας, τα όνειρα και οι στόχοι είναι μεγάλα και δουλεύουμε σιγά σιγά, βήμα-βήμα, να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Από την εμπειρία σου, Τάσο, τι συμβουλές θα έδινες σε μια ομάδα ή και σε ένα άτομο που είναι στην ηλικία σου και θέλει να ξεκινήσει μια δικιά του AI ιδέα, startup project, από κάποιον έμπειρο με τις τεχνολογίες έως και κάποιον που δεν είναι έμπειρος, που μπορεί να είναι πληροφορική αλλά δεν είναι έμπειρος με τις συγκεκριμένες τεχνολογίες του AI. Ναι, εντάξει, δεν έχω κι εγώ τρελή εμπειρία στο συγκεκριμένο κομμάτι, αλλά αυτό που μπορώ να πω είναι ότι πλέον στις μέρες μας είναι πάρα πολύ εύκολο να φτιάξει οποιοδήποτε το οτιδήποτε. Δηλαδή, το να δημιουργήσει κάποιος μια εφαρμογή που απλά κάνει στην πιο απλή περίπτωση, απλά prompt στο GPT και παρουσιάζει στο χρήστη το αποτέλεσμα, ή όπως να κάνει με RAG κάποια πολύ απλή εφαρμογή που ουσιαστικά παρέχει στο GPT επιπλέον γνώση, είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο πλέον. Αν θέλει να το βγάλει σε MVP version, με Python ή οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Έχουμε και πάρα πολλά εργαλεία AI που βοηθάνε στην ανάπτυξη κώδικα. Και το ίδιο το ChatGPT, το Claude που επίσης έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Τι εργαλεία χρησιμοποιείτε εσείς? Ναι, εμείς κυρίως χρησιμοποιούμε. Τώρα κάνουμε το γνωστό κύκλο ChatGPT, Gemini, Claude. Όταν δεν μας δίνει καλή απάντηση στο ChatGPT, πάμε στο Gemini, μετά στο Claude και κάνουμε αυτό το κύκλο. Νομίζω πρέπει να δοκιμάσετε το Cursor. Ναι, μας το έχουν προτείνει όλοι, είναι η αλήθεια. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, όπως ούτε το Copilot. Αλλά σίγουρα ναι, έχω ακούσει πάρα πολύ καλές εντυπώσεις γι' αυτά. Και ένα άλλο κομμάτι είναι ότι πολλές εφαρμογές που φτιάχνονται έτσι
μικρές που φιλοδοξούν να γίνουν startups, ξεκινάνε πολύ σε Next.js, ακόμη και για το backend. Το Python τι πλεονεκτήματα μπορεί να δίνει σε σχέση με αυτό? Η Python γενικά, από όσο ξέρω, έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο οικοσύστημα και πάρα πολλές βιβλιοθήκες που μπορεί να χρησιμοποιήσει κανένας. Οπότε, μια συντριπτική πλειοψηφία των λειτουργιών μπορεί κάποιος να τις βρει έτοιμες. Δεν χρειάζεται να κάτσει να κολλήσει με technicalities και μπορεί να εστιάσει στο γενικότερο concept, δηλαδή του business logic της εφαρμογής. Λειτουργίες όπως? Όπως ας πούμε, τα request είναι πάρα πολύ εύκολα να γίνουν με Python. Η OpenAI έχει ολόκληρο Python module που ουσιαστικά κάνει τα prompts πάρα πολύ εύκολα να τα στείλει κάποιος στο GPT, να λάβει την απάντηση και να τα επεξεργαστεί. Οπότε ναι, γενικά το Python είναι το go-to για το AI, θεωρώ. Το Fast API επίσης που σε πιο Ακριβώς. Το Fast API, εντάξει, περισσότερο για machine learning μοντέλα που θέλει κάποιος να τα εκπαιδεύσει και να έχει πρόσβαση σε αυτά, αλλά γενικά όλα αυτά είναι πάρα πολύ lightweight frameworks και πάρα πολύ γρήγορα στο να τα μάθει κάποιος, που θεωρώ είναι το πιο σημαντικό. Ωραία, οπότε σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος και θέλω να σε ρωτήσω, σε πόσες ημέρες πιστεύεις εσύ ότι θα έχουμε AGI? Εγώ λέω περίπου 365 μέρες, αν και είναι αρκετά αισιόδοξο. Του χρόνου τέτοια μέρα. Ακριβώς. Κρίστιαν? Και εγώ 365 λέω, μιας και εξελίσσονται όλα τόσο γρήγορα, κανείς δεν ξέρει, μπορεί να είναι και αύριο. Και έχουμε πάλι τον Κρίστιαν. Εγώ θα πω τους επόμενους 6 μήνες. Είναι πιο... Ακόμα πιο οπτιμίστη. Ναι. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά, που ήσασταν εδώ. Σας ευχαριστώ. Είδαμε πολύ ωραία στην πράξη πως ένα project το οποίο έχει μπόλικη πληροφορία, μπόλικα data και πάρα πολλούς users που ανεβάζουν αυτήν την πληροφορία, πώς αξιοποιεί τη τεχνητή νοημοσύνη για να διαμορφώσει και να επεξεργαστεί αυτήν την πληροφορία. Και ίσως είναι και η ώρα να δείτε πώς μπορείτε και εσείς να φτιάξετε το δικό σας AI project και να έρθετε και σε επόμενο επεισόδιο να το δείξετε σε εμάς. Τα λέμε στο επόμενο.